Κάτσε. Κάτσε. Πιο κάτω. Γύρισε. Τέζα. Τέζα. Γύρισε, γύρισε. Κινηθείς. Πάνω. Πάνω. Εκεί. Χέρι. Σήκω. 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 Πάνω. Πάνω. Κεράκι θέλω. Τ' άλλο. Τ' άλλο. Χέρι. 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 Τ' άλλο. Τ' άλλο. Τ' άλλο. Τ' άλλο. Γύρισε. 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 Κάνε λίγο και το ακίνητος που φεύγεις. Σήκω. Σήκω. Πάνω. Πάνω. Εκεί. Κάτσε. Εκεί ακίνητος. Μην κουνηθείς. Μαλάκα, ωραίο σου, τον έχεις την πένα. Ναι φίλε, τέλειος είναι. Ακίνητος, τέρμα. Βλέπω πάνω και λίγο πίσω θα κάνει. Καταλαβαίνεις, πάνω το στόπερ θα τρέξει. Εκεί, ακίνητος. Μάρτι, εκεί. Έλα, έλα, έλα. Σήκω. Άντε έλα, πάμε, πάμε. Έλα. Εκεί. Έλα, έλα. Μάρτι, πίσω, πίσω, πίσω. Φύγε, φύγε πίσω, φύγε. Εκεί, εκεί Μάρτι. Μάρτι.